Σήμερα θα δούμε τις βασικές διαφορές ανάμεσα στους δύο τιτάνες της αγοράς. iOS vs Android. Σε τι πραγματικά διαφέρουν? Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Εάν σου αρέσουν τέτοιου είδους βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like, να πατήσεις το κουμπί του subscribe και το καμπανάκι για να μην χάνεις κανένα από τα επόμενα βίντεο. Η μεγάλη μάχη λοιπόν, η μάχη που ξεκίνησε το 2007 και ένα χρόνο μετά το 2008, που ξεκινήσαν οι εταιρείες αυτές και βγάλανε τα πρώτα τους τηλέφωνα. Η πρώτη συσκευή iOS και αμέσως μετά από ένα χρόνο η πρώτη συσκευή Android. Η μάχη αλλά και η κόντρα θα μπορούσαμε να πούμε σε χρήστες που δεν θα σταματήσει ποτέ. Δύο στρατόπεδα λοιπόν και ο καθένας να υποστηρίζει πως το λειτουργικό που ζει μέσα στη συσκευή του είναι το καλύτερο. Ποιες είναι όμως οι βασικές διαφορές, τι είναι αυτό που κάνει τη μία να διαφέρει από την άλλη? Στο σημερινό βίντεο δεν θα πάρω κανενός την πλευρά. Θα κοιτάξω να είμαι αντικειμενικός και να δούμε τα θετικά και τα αρνητικά της μίας από την άλλη. Βέβαια θα προσπαθήσω να το κάνω πάρα πολύ αυτό γιατί. Σίγουρα θα μπω στο τρυπάκι να κράξω. Αλλά θα κρατηθώ. Θα προσπαθήσω να είμαι αντικειμενικός. Πρώτο και βασικό είναι κάτι το οποίο θα δώσουμε στα Android τηλέφωνα που είναι η ποικιλία και το πλήθος των εφαρμογών που υπάρχουν. Βέβαια τα τελευταία χρόνια έχουν φτάσει λίγο πολύ να μην διαφέρει τόσο πολύ σε τόσο μεγάλο βαθμό το μέγεθος των εφαρμογών που υπάρχει, αλλά θα δώσουμε πιο πολύ βάση στο Android σε αυτό για το λόγο ότι είναι καλύτερη από ένα iOS τηλέφωνο. Η μεγάλη βασική διαφορά είναι ότι το λογισμικό το Android είναι ένα λογισμικό ανοιχτού τύπου σε αντίθεση με το iOS που είναι ένα λογισμικό κλειστού τύπου. Εάν θα μπορούσαμε να το πούμε λίγο πιο απλά, θα πούμε ότι μπορεί οποιοδήποτε θέλει να φτιάξει μια εφαρμογή και πολύ απλά να την ανεβάσει κάπου και ένας άλλος χρήστης που έχει Android να την κατεβάσει. Κάτι το οποίο αυτό δεν είναι εφικτό και δεν γίνεται σε ένα λογισμικό κλειστού τύπου όπως είναι το iOS. Χρησιμοποιεί μόνο εφαρμογές που είναι πιστοποιημένες από την Apple, από την ίδια την εταιρεία δηλαδή, αλλά και από πιστοποιημένους developers που έχουν πάρει την έγκριση από την εταιρεία να μπορούν να φτιάχνουν εφαρμογές, αλλά με τη χρήση μόνο Mac υπολογιστών. Αυτό όμως θα μπορούσε να γυρίσει και boomerang για ένα κινητό Android, γιατί ένα λογισμικό ανοιχτού τύπου όπως το Android μπορεί να δημιουργήσει πολλά προβλήματα. Ο καθένας από οπουδήποτε, όπως είπαμε, μπορεί να ανεβάσει μια εφαρμογή και κάποιος άλλος χρήστης να την κατεβάσει. Αυτό μπορεί να αποφέρει κακόβουλο λογισμικό στο κινητό μας ή εφαρμογές οι οποίες μπορεί να έχουν πάρα πολλά bugs και να μην δουλεύουν καθόλου σωστά, που μπορεί να δημιουργήσει περισσότερα προβλήματα στο κινητό μας. Βέβαια θα μου πεις, στα Android κινητά υπάρχουν antivirus και μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις για να μην έχεις κακόβουλο λογισμικό. Εν έτη 2020. Not. Αυτό δεν σας το δίνω. Από τη μια θα μου πεις είναι ευέλικτο. Ναι, αλλά από την άλλη μαζεύεις σαβούρα στο κινητό σου. Κακοφτιαγμένες εφαρμογές χωρίς πιστοποιήσεις. Βέβαια στην αντιπέρα όχθη έχουμε το iOS, το οποίο έχει εφαρμογές. Οι περισσότερες εφαρμογές είναι επιπληρωμή και οι περισσότερες είναι ακριβές και πάρα πολύ λίγες είναι αυτές που διανέμονται δωρεάν. Τα συμπεράσματα δικά σας. Δεύτερο και κύριο είναι η σταθερότητα του λογισμικού. Είναι κάτι το οποίο αυτό, τουλάχιστον από τη δική μου πλευρά, θα το δώσω στην Apple. Γιατί έχει ένα λογισμικό το οποίο δεν μπορεί να φτάσει καμία εταιρεία σήμερα. Η Apple, κακά τα ψέματα, όταν βγάζει μια καινούργια αναβάθμιση, μπορεί να την πάρει το 80% των κινητών της. Σε αντίθεση με τα Android, που βγαίνουν εκτός τα κινητά που δεν είναι στην αγορά, αλλά και τα κινητά τα οποία έχει περάσει η μπογιά τους. Πράγμα που σε αναγκάζει να αγοράσεις καινούριο, αν θες να κατεβάσεις μια πιο καινούργια εφαρμογή που δεν την υποστηρίζει το λογισμικό που έχεις μέσα στο κινητό σου. Δηλαδή το χύψη Android, παλιότερο λογισμικό σου. Βέβαια αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι το Android είναι ένα λογισμικό το οποίο μπορούν να πάρουν πολλές συσκευές. Είναι ένα λογισμικό το οποίο δεν φτιάχνεται από μία εταιρεία για ένα συγκεκριμένο τηλέφωνο, είναι ένα λογισμικό το οποίο φτιάχνεται από μία εταιρεία για διάφορες άλλες εταιρείες. Οπότε δεν μπορεί μία εταιρεία να μπορέσει να διανύμει ένα λογισμικό για κάθε κινητό ξεχωριστά. Αυτός είναι ένας από τους βασικότερους λόγους που συμβαίνει αυτό. Ενώ η Apple βγάζει ένα τηλέφωνο, ένα iPhone, ένα λογισμικό το οποίο είναι για τις συσκευές τις συγκεκριμένες. Οπότε μπορεί να έχει πιο σταθερό feedback και από τους χρήστες αλλά και από τους developers για να μπορεί να διορθώνει bugs, οπότε τα τηλέφωνά της να είναι πιο σταθερά. Τρίτο και κύριο και μείον για τους iPhone χρήστες, που είναι ο κύριος λόγος για να αντικαταστήσεις το κινητό σου με κάποιο άλλο, είναι η μπαταρία. Εδώ θα σας αφήσω, Android fans, να κράξετε όσο θέλετε κάτω στα σχόλια. Δεν έχω να πω κάτι, σας αφήνω να πείτε ό,τι θέλετε. Είναι ένα πράγμα το οποίο εμείς, οι Apple χρήστες, έχουμε πρόβλημα με αυτό το πράγμα.
Τη διαφορά με τις μπαταρίες λίγο πολύ την ξέρετε. Οι εταιρείες που φτιάχνουν Android τηλέφωνα γενικότερα, όλα τα brands name που φτιάχνουν γενικότερα τηλέφωνα Android, δίνουν πάρα πολύ βάση στην μπαταρία για να κρατάει όσο να δουν περισσότερο γίνεται. Βέβαια, η Apple προσπαθεί να το διορθώσει αυτό τώρα με τα καινούργια τηλέφωνα που βγάζει, αλλά ακόμα είναι πίσω και αυτό γίνεται για λόγους marketing καθαρά. Όχι γιατί δεν μπορεί, απλά δεν θέλει. Δεν θέλει γιατί έχει κάποιες συνεργασίες με κάποιες εταιρείες και θέλει να πουλήσει περισσότερα πράγματα όπως powerbanks, όπως να κάνει update, βασικά να κάνει αντικαταστάσεις μπαταριών για να βγάζει περισσότερα κέρδη. Είναι ένα μείον αυτό της εταιρείας, εμείς το αναγνωρίζουμε και το κράζουμε επίσης. Θα λέγαμε ότι είναι κακή διαχείριση της εταιρείας αυτό το πράγμα. Και θέμα marketing, όπως είπαμε, για να βγάζει περισσότερα. Τέταρτο και βασικό είναι ο χώρος και το backup. Αλλά τι θέλω να πω. Το backup σε θέμα εφεδρικών αντιγράφων, η Apple έχει πολύ καλύτερο support. Συνεχής ανανέωση και σε περίπτωση καταστροφής μπορείς εύκολα να μεταβήσεις σε μια άλλη συσκευή πάλι iPhone και μέσω του backup που έχει κάνει στο iCloud να μπορείς να μεταφέρεις όλα στα αρχεία χωρίς να χάσεις τίποτα και η συσκευή σου να δουλεύει όπως ήταν πριν. Ένα πράγμα δύσκολο για ένα Android το οποίο εάν καταστραφεί ή χαλάσει ή σπάσει δεν μπορείς εύκολα να μεταφέρεις αρχεία και χρειάζεσαι πιο χρονοφόρα διαδικασία. Χώρο στο iCloud τώρα για iPhone. Στο iCloud μπορείς να έχεις όλες τις εικόνες, όλες τις φωτογραφίες σου και όλα τα αρχεία σου. Και μπορείς μέσω των iSyscevon να μεταφέρεις τα αρχεία σου. Δηλαδή, ξεκινάς μια δουλειά στο MacBook, μπορείς να τη συνεχίσεις στο iPhone. Είναι συν αυτό για την Apple, αλλά και μείον γιατί δεν μπορεί να συνεργάζεται με άλλα λογισμικά πέρα από το δικό της. Αυτό είναι ένα συν για το Google Drive που χρησιμοποιεί το Android, το οποίο μπορείς να μεταφέρεις πολύ πιο εύκολα αρχεία σε άλλους χρήστες που έχουν οποιοδήποτε λογισμικό. Σε θέμα τιμής τώρα και χώρου, 5 GB σου δίνει το iCloud και 15 GB σου δίνει το Google Drive. Για να ξεκινήσεις, για αρχή. Από εκεί και μετά, εάν δεν σου φτάνει ο χώρος, μπορείς πολύ απλά να επεκτείνεις το χώρο και να τον πας σε όσα γίγα θέλεις εσύ, ανάλογα από την χρήση που θα κάνεις. Πέμπτον, και κάτι που είναι υπερήφανοι οι Android χρήστες για αυτό το πράγμα, είναι ότι έχουν δυνατότερα τηλέφωνα από τα Apple τηλέφωνα και αυτό είναι μια μεγάλη αλήθεια που πρέπει εμείς να παραδεχτούμε. Οκταπύρινες επεξεργαστές, δεκαπύρινες επεξεργαστές και τεράστιες μνήμες RAM. Αυτό όμως συμβαίνει γιατί το Android λογισμικό γίνεται όλο και μεγαλύτερο και έχει περισσότερες απαιτήσεις, οπότε οι brand name εταιρείες προσπαθούν να φτιάξουν δυνατότερα τηλέφωνα για να μπορούν να αγκαλιάσουν και να βάλουν μέσα στις συσκευές τους το Android λογισμικό. Η Apple όμως αυτό το πράγμα δεν το χρειάζεται γιατί είναι πολύ πιο σταθερή στο σύστημά της και γιατί κάνει διάφορες δοκιμές software και hardware, οπότε μπορεί να δομήσει τη συσκευή της έτσι ώστε να μην χρειάζεται να κάνει υπερβολές. Ελαφρύτερο και πιο σταθερό και χρησιμοποιεί τους σπόρους όποτε και όταν τους χρειάζεται, χωρίς να τρέχει εφαρμογές στο παρασκήνιο. Και μεταξύ μας είναι too much να έχεις ένα κινητό που έχει specs όσα ένας σταθερός υπολογιστής που μπορεί να κάνει μοντάζ. Και ένα συν bonus που θα έδινα στην Apple είναι το ότι είναι πιο εύχριστο το λειτουργικό της σύστημα. Από την πρώτη μέρα που θα το ανοίξεις μπορείς εύκολα να το λειτουργήσεις και δεν χρειάζεται να φας χρόνο πάρα πολύ ώστε να δεις το πώς λειτουργεί η συσκευή σου. Κάτι το οποίο στο Android χρειάζεται περισσότερο χρόνο και περισσότερο χρόνο και περισσότερο χρόνο για να μάθεις να το δουλεύεις σωστά και για να δεις το που βρίσκεται το κάθε τι και πώς μπορείς να το κάνεις. Τώρα, και για να μην σας αφήσω το αναπάντητο ερώτημα, είμαι iPhone χρήστης και είμαι χρόνια iPhone χρήστης και δεν θα αλλάξω και δεν θα φύγω από την Apple για τον λόγο ότι είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Είναι κάποια πράγματα τα οποία με εκνευρίζουν, είναι κάποια πράγματα τα οποία κράζω, είναι κάποια πράγματα τα οποία δεν μου αρέσουν, αλλά όταν ένα κινητό είναι εργαλείο δουλειάς, πρέπει να μην σκέφτεσαι κάτι το πώς θα το κάνεις, αλλά να το κάνεις άμεσα. Αν είσαι φυσικά Android χρήστης, πιστεύω να μην κολλάς τώρα που βλέπεις το βίντεο. Α, και όταν κάνεις story στο Instagram, επειδή έχω δει live να γίνεται αυτό το πράγμα, σβήνε κάποιες εφαρμογές από το παρασκήνιο, γιατί κολλάει την ώρα που ανεβάζεις story. Τώρα ξέρω, θα αρχίσετε να γαβγίζετε. Αστιάκι ήτανε, όλα καλά. Τα βρίσκουμε και έτσι. Και μην ακούσω στα σχόλια για σχέση ποιότητας και τιμής και τιμής του ενός και του άλλου, γιατί αν συγκρίνουμε ένα iPhone τηλέφωνο, το συγκρίνουμε με ένα καλό Android τηλέφωνο που οι τιμές είναι λίγο πολύ ίδιες. Επίσης, θα δώσω ένα τελευταίο στην Apple για την αξία της μεταπόλησης. Ένα Android τηλέφωνο με το που περάσουν 2 χρόνια είναι άχρηστο. Πωλείται πάρα πολύ φθηνά και πάρα πολύ λίγα λεφτά σε αντίθεση με ένα Apple τηλέφωνο που τριετίας ακόμη και τετραετίας μπορείς να το δώσεις αρκετά ακριβά. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να βοήθησα και φυσικά πείτε μου ποια από τις δύο προτιμάτε.
Μην ξεχάσεις αν σου άρεσε αυτό το βίντεο να πατήσεις ένα like, να πατήσεις το κουμπί subscribe και το καμπανάκι για να μην χάνεις κανένα από το επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, θα τα πούμε στο επόμενο.